Φίλες και φίλοι, καλημέρα. Φτάσαμε αισίως στο 74ο θεματικό, το οποίο θα είναι και αυτό θεματικό με διάφορα θέματα, θέματα της επικαιρότητας και κυρίως θέματα της υπουργειοποίησης και λίγο του γηπέδου. Τα θέματα μας σήμερα θα είναι τέσσερα. Πρώτον, τα έργα ασφαλτοστρωσής, η διάταξη των κυβολήθων, ο περίφημος αυτός η Κίσκος που προκάλεσε πάρα πολλά σχόλια και θα δούμε και λίγο τη μετακίνηση των κοντέινερ από τον χώρο που βρίσκεται μπροστά στον νότιο-δυτικό πυλώνα και θα μιλήσουμε λίγο για τον περιβάλλοντα χώρο και την εργολαβία του χώρου αυτού που ανοίγει στην εργολαβία της εταιρείας Τομή. Εδώ βλέπουμε την περίφημη πια, την έχουμε μάθει απ' έξω, στροφή της υπουργειοποίησης και διακρίνουμε τα σημεία όπου θα είναι οι σχάρες των φρεατίων, αυτό και αυτό, υπάρχουν και άλλα βέβαια παραπάνω και παρακάτω, λίγο διακρίνεται και ένα εδώ. Βλέπουμε το φωτισμό εδώ, το φωτισμό, μία από τις τρεις κολόνες και την είσοδο του υπογείου, την Καραζόπορτα, η οποία βέβαια αυτή τη στιγμή είναι κλειστή. Θα μιλήσουμε ιδιαιτέρως για τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η ασφαλτόστρωση και για την περίφημη νησίδα Νιου Ζέρσεϊ. Και για αυτόν τον σκοπό έχω εδώ ένα σχέδιο. Φυσικά από την προκήρυξη του διαγωνισμού. Εδώ βλέπουμε μια τυπική τομή, όλης βέβαια της υπουργειοποίησης είναι από πάνω από την ταπεδόστρωση μέχρι κάτω τα θεμέλια. Και βλέπουμε εδώ τα στρώματα που σχετίζονται με την ασφαλτόστρωση και αυτά είναι από το 7 και κάτω. Το 11 και το 8 είναι κάτω από την, αυτό που λέμε ασφαλτόστρωση. Τα στρώματα αυτά, μερικά από αυτά έχουν τέτοιο πάχος που να μπορούμε να το διακρίνουμε, κάποια κατοστά βέβαια, μερικά είναι ένα φιλμ, μια επάλυψη μόνο. Ποια είναι αυτά, επαναλαμβάνω ότι θα δούμε από το 7 και κάτω, θα τα δούμε εδώ αριστερά. Λοιπόν, τα δύο πρώτα πρέπει να είναι το 3α, το μεγαλώσω λίγο, εδώ, το νούμερο 7 και το νούμερο 6 πρέπει να είναι το 3α. Πάνω σε αυτό υπήρξε ασφαλτική προεπάλυψη. Μετά η πρώτη στρώση, αυτή εδώ, πάχους 5 εκατοστών, την οποία ήδη βλέπουμε να πραγματοποιείται. Μετά θα πάει πάλι επάλυψη, το νούμερο 3, και σε αυτό το σημείο θα τοποθετηθεί η νησίδα, η διαχωριστική νησίδα τύπου New Jersey, έτσι λέγεται, και μετά άλλα δύο στρώματα, όπως πολλές φορές μας έχει πει ο φίλος ο Βίρονας. Με τα ασφαλτικά τελείωσα, δεν είχα να πω και πολλά πράγματα. Θα ακολουθήσουν οι κυβόληθοι, ο Κίσκος και ο περιβάλλον χώρος. Περνάμε τώρα στο δεύτερο θέμα, που είναι οι κυβόληθοι. Βλέπουμε να τοποθετούνται οι κυβόληθοι σε διάταξη καρέ, τετράγωνα δηλαδή, θα το μεγαλώσω λίγο για να το δούμε. Αυτό εδώ, στη διάταξη. Αλλά δεν βλέπουμε να τοποθετείται η κίτρινη αυτή ειδική ζώνη για τα άτομα με προβλήματα όρασης και η κίτρινη κυβόληθη. Εδώ έχουμε την απάντηση. Η κίτρινη αυτή ζώνη για τα άτομα με προβλήματα όρασης θα είναι προς την ανατολική πλευρά, εδώ, και ακριβώς δίπλα θα μπουν και οι κίτρινοι κυβόληθοι, όπως βλέπουμε εδώ στα σχέδια. Εδώ. Θα το μικρύνω τώρα πάλι λίγο, για να δούμε το γενικό πλάνο, πώς θα πάνε. Εδώ το βλέπουμε. Βλέπουμε λοιπόν να συνεχίζεται η ζώνη για τα άτομα με προβλήματα όρασης και παράλληλα να υπάρχει μια κίτρινη ζώνη με κυβόληθους.
Εδώ τώρα μου δίνεται η ευκαιρία για να μείνω σε αυτό το σχέδιο, θα το μικρύνω ακόμα, γιατί θέλω να πω κάτι σημαντικό, καθότι διαπιστώνω ότι υπάρχει μια συνεχής παρανόηση. Ποιος είναι ο περιβάλλον χώρος? Περιβάλλον χώρος με τη στενή έννοια, αυτή που διαφέρει, μας διαφέρει δηλαδή πολεοδομικά, είναι ότι είναι μέσα στο οικόπεδο της ΣΑΕΚ και είναι έξω από το κτίριο. Το μεγαλώσω λίγο για να το δούμε εδώ πέρα. Να, εδώ θα φανεί καλά. Λοιπόν, εδώ είναι το περίγραμμα του κτιρίου και εδώ είναι η ρημοτομική γραμμή. Αυτή εδώ. Αυτή εδώ. Αυτός ο χώρος εδώ είναι περιβάλλον χώρος. Με την ευρεία έννοια, περιβάλλον χώρος μπορεί να είναι και ο οδός Καπαδοκίας και το άλσος. Αλλά αυτό δεν μας ενδιαφέρει, γιατί εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι να πούμε ότι η εταιρεία Τομή έχει αναλάβει και τα έργα του περιβάλλοντος χώρου μέσα από τη ρημοτομική γραμμή. Δηλαδή αυτή εδώ τη ζώνη, αυτή εδώ μπροστά τη ζώνη, αυτόν εδώ το χώρο, αυτόν εδώ το χώρο, εδώ, ο οποίος είχε τα κοντέινερ τα οποία απομακρύνονται. Και από αυτή την πλευρά, αυτή εδώ τη γωνία, τώρα δεν ξέρω αν είναι, μου φαίνεται αυτό είναι στην εργολαβία της Ιντρακάτ, δηλαδή η κάλυψη αυτού του χώρου. Και φυσικά εδώ μια πολύ μικρή ζώνη από αυτή την πλευρά, είναι πάρα πολύ εδώ στενό το μέρος. Όχι ο πεζόδρομος είναι άλλο πράγμα. Ο πεζόδρομος θα είναι στην νέα εργολαβία με το πρόγραμμα Φιλόδημος. Θα κάνω ένα μικρό διάλειμμα εδώ, για να δούμε και άλλη μία λεπτομέρεια. Έχω περάσει σε αυτό εδώ το σχέδιο, θα το μεγενθύνω λίγο, για να δούμε τη λεπτομέρεια εδώ της δαπεδόστρωσης. Εδώ βλέπουμε γκρι κυβόλυθους, εδώ βλέπουμε τη διαχωριστική ζώνη με βιομηχανικό δάπεδο, όπως μάθαμε θα είναι χτενιστό, γιατί έτσι το λένε, για να έχει αντιολισθητικές ιδιότητες. Και εδώ έχω μια παγκόσμια αποκλειστικότητα, την αφιερώνω στο φίλο τον Γιώργο, θα καταλάβει ο ίδιος για ποιον Γιώργο μιλάω, ο οποίος με προέτρεπε να τελειώσω το θεματικό, γιατί θα κάτσει όλη τη νύχτα, θα περιμένει μέχρι το πρωί να το δει. Εδώ τι βλέπουμε λοιπόν, ότι κυβόλυθοι χρώματος κιτρίνου θα μπουν εδώ στις διασταυρώσεις. Τώρα, εάν αυτό δεν εκτελεστεί, να μην γκρινιάξει παρακαλώ κανένας, γιατί εγώ δείχνω τα σχέδια, δεν ξέρω τι τελικά θα αποφασίσουν οι ηθήνοντες. Να περάσουμε τώρα στο θέμα αυτού του οικίσκου. Εμφανίστηκε ξαφνικά, δεν υπήρχε στη μελέτη ως οικίσκος, θα δείξω παρακάτω στα σχέδια ότι υπάρχει θέση για ηταμή, αλλά χωρίς να προβλέπεται οικίσκος. Θα εκφέρω και κάποια άποψη γιατί επελέγει τελικά η κίσκος, ο οποίος βρίσκεται σε ένα σημείο που και χωροθετικά ενοχλεί και εμφανισιακά δεν είναι και ότι το καλύτερο για αυτό το μέρος. Δεν γνωρίζω, κάπου διάβασα ότι πολλοί φίλοι λέει έχουν δυσανασχετήσει κλπ. Εγώ δεν γνωρίζω κάποιον που να συμφωνεί με την εμφάνιση και τοποθέτηση αυτού του οικίσκου. Θα πω όμως προκαταβολικά ότι όπως διαπίστωσα μελετώντας τις μελέτες, με τη βοήθεια του φίλου ο οποίος υπογράφει κύριος Ρίκιος, η εγκατάσταση ενός τέτοιου αντικειμένου, να το πω έτσι με γενικό όρο, είναι μάλλον αναγκαία. Είναι μάλλον αναγκαία. Θα περάσω τώρα σε κάποια σχέδια και σε κάποιες μελέτες για να γίνω πιο σαφής τι εννοώ ακριβώς με τη λέξη είναι αναγκαία. Εδώ έχω ένα σημείο της τεχνικής έκθεσης της ηλεκτρομηχανολογικής μελέτης. Διάλεξα αυτό από τα πολλά άλλα που υπάρχουν. Δεν είναι δυνατόν βέβαια να ρολάρω και να τα δείχνω όλα. Που το σημείο αυτό είναι το πιο χαρακτηριστικό για να δείξω ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να εγκατασταθούν, αλλά ίσως δεν είναι και ό,τι καλύτερο από την άποψη την αισθητική.
πρέπει να υπάρξει ένα ηλεκτροπαραγωγό ζεύγος, δηλαδή μια γεννήτρια η οποία θα λειτουργήσει σε περίπτωση βλάβης ή της περιοχής ή διακοπής του ρεύματος ή δεν ξέρω εγώ τι. Επίσης ένα UPS. Όλοι ξέρουμε από τα κομπιούτερ τι είναι αυτό πλέον το UPS. Αυτά τοποθετούνται στη μελέτη σε ένα πίλαρ, δηλαδή όχι ολόκληρος ο κύσκος. Προφανώς όμως κρίθηκε αναγκαίο από τους μηχανικούς του έργου να γίνει ένας κύσκος, γιατί εκεί πήγαν και άλλα πράγματα, το οποίο περιγράφονται σε αυτή τη μελέτη. Θα προσπαθήσω να βάλω ένα σύνδεσμο με το Dropbox. Εγώ δεν μπορώ πλέον, δεν ξέρω τι γίνει στο YouTube και δεν μου επιτρέπει να βάλω όχι μόνο συνδέσμους από άλλα, δημοσιεύματα ξέρω εγώ, αλλά ούτε και από το Dropbox το οποίο χειρίζομαι. Θα δούμε με τον Μιχάλη πώς θα γίνει και όποιος φίλος θέλει και έχει τις γνώσεις και ενδιαφέρεται να εντρυφήσει σε όλη τη μελέτη, θα βρει εδώ πάρα πολλά πράγματα. Εγώ πάντως είδα ότι εκτός από αυτά εδώ τα βασικά υπάρχουν και άλλα πράγματα που πρέπει να στεγαστούν κάπου σε έναν κύσκο. Στις αρχικές μελέτες δεν υπήρχε, όπως είπαμε, η κύσκος και θα δείξω τώρα, κάνοντας ένα μικρό διάλειμμα, να περάσω σε κάποια άλλα σχέδια, τι προβλεπόταν αρχικά και πού ήταν τοποθετημένο. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, ο κύσκος τώρα είναι τοποθετημένος κάπου εδώ. Αρχικά όμως το πίλαρ αυτό που θα είχε τα ιταζίτα και κάποια άλλα πράγματα ήταν εδώ, στη γωνία ακριβώς. Προφανώς σε πολύ ακατάλληλη θέση. Δεν έφερε και τον δρόμο. Αυτό το σχέδιο το έχω εδώ για να δείξω το εξής. Το μικραίνω λιγάκι αφού είδαμε τη θέση. Λοιπόν, ότι εδώ έχουμε ένα κομβικό σημείο, κυριολεκτικά ένα ομφάλιο λόρο δικτύων. Και προφανώς κάπου εδώ έπρεπε να υπάρχει και αυτό το σημείο ελέγχου και αυτές οι εγκαταστάσεις. Δηλαδή δεν είναι, ας πούμε, ότι τους ήρθε ξαφνικά των μηχανικών και είπανε «Α, πού να το βάλουμε, να το βάλουμε εδώ». Πολλοί φίλοι λένε, και εγώ στην αρχή είχα αυτή την άποψη, ότι αυτό θα μπορούσε να γίνει, ας πούμε, στην οδό Λεύκης. Μικρένω ακόμη, τώρα δεν ξέρω, εδώ πέρα μου φαίνεται δεν υπάρχει οδό Λεύκης, αλλά περίπου ξέρουμε όλοι. Εδώ πάνω, ξέρω εγώ, που είναι τα σπιτάκια των μηχανικών, τη Σιδρακάτ. Δεν ξέρω γιατί. Μάλλον να το πω αλλιώς, δεν ξέρω αν υπήρχε αυτή η δυνατότητα να είναι σε γωνιακό και απομακρυσμένο σημείο. Ίσως θα πρέπει να γίνει κάπου κεντρικά. Κάνοντας πάλι ένα μικρό διάλειμμα, να περάσω σε ένα άλλο σχέδιο για να δούμε κάτι επίσης σημαντικό. Εδώ, σε αυτό το σχέδιο. Λοιπόν, η αρχική θέση ήταν εδώ, θέση Α. Διαβάζουμε ενδεικτική θέση ηλεκτρικών πινάκων και η ταζίτα θα εξεταστεί. Έχει και ένα ορθογραφικό λάθος, το παραβλέπουμε. Εναλλακτικά η τοποθέτηση στο παρτέρι του ορίου κάλυψης της υπογειοποίησης. Πιο φρικτή επιλογή, θα μου επιτρέψουν οι φίλοι την ειρωνική έκφραση. Δηλαδή η εναλλακτική θέση ήταν που είναι το παρτέρι, εδώ, μπροστά στο γήπεδο. Εδώ ήταν βέβαια, η θέση ήταν πάρα πολύ ακατάλληλη. Εδώ η κύσκος θα ήταν κάτι το πολύ φρικτό. Όχι και ότι η θέση η οποία τελικά επελέγει, αυτή που θα μικραίνω λίγο να δούμε ποια είναι, αυτή η θέση εδώ, επαναλαμβάνω, δεν είναι απλά ένα πίλαρ και κάτι λίγα γύρω του, είναι ολόκληρος κύσκος, είναι αυτή εδώ. Τώρα, για να κλείσω, πολλοί φίλοι ρωτούν, προτείνουν, γίνεται συζήτηση αν θα μπορεί να μετακινηθεί, να πάει κάπου αλλού, να πάει απέναντι, να πάει πιο πάνω, να πάει πιο κάτω. Εγώ δεν μπορώ να δώσω τέτοια απάντηση, γιατί πρέπει πάντα να σεβόμαστε την γνώμη και τις αποφάσεις των τεχνικών, των ειδικών, οι οποίοι φυσικά ξέρουν πολύ καλύτερα από εμάς. Τώρα, αν δεν λάβανε υπόψη τους το αισθητικό μέρος, αυτή είναι και αυτό ένα θέμα. Οι ηθήνοντες ας κάτσουν κάτω και ας αποφασίσουν να δουν τι μπορεί να γίνει. Τίποτα άλλο απόψε δεν έχω να πω, κλείνω και δίνουμε ραντεβού για το επόμενο θεματικό, να δούμε τι θα είναι αυτό, μπορεί να είναι για τις θέσεις, μπορεί να είναι κάποιο θέμα της επικαιρότητας, ανάλογα πώς θα πάνε τα πράγματα.